με Iron Horse. Μέρα ή νύχτα δηλαδή διαλέγουμε, αν έπρεπε να διαλέξουμε. Εδώ και πολλά χρόνια έχω διαλέξει τη νύχτα. Επιλογή, επιλογή λέω. Στη νύχτα έτσι κρύβεται ο πραγματικός εαυτός, υπάρχει κάτι... Βγαίνει ένας άλλος εαυτός. Τη νύχτα, αν δεν τη γουστάρεις, δεν μπορείς να την αντέξεις. Ούτε να προσποιηθείς μπορείς, ούτε να... Πόσο καιρό θα προσποιήσεις. Δηλαδή τη νύχτα βγαίνει ο πραγματικός εαυτός, κάπως έτσι. Αλκοόλ, τι ρόλο παίζει στη νύχτα? Το αλκοόλ είναι ένα θέμα στη νύχτα. Χωρίς αλκοόλ δεν έχεις όρεξη να ξενυχτήσεις. Από εκεί και πέρα, όταν είσαι σε αυτή τη δουλειά και ξενυχτάς κάθε βράδυ, καταντάει και κουραστική. Μαζί με το αλκοόλ, σεξ, ναρκωτικά, στη νύχτα. Σίγουρα παίζουν όλα. Το σεξ κυρίως. Η νύχτα σε αλλάζει σαν άνθρωπο. Σε κάποια πράγματα. Η νύχτα έχει το δικό της κόσμο. Συναντιόνεσαι με διαφορετικά άτομα από ό,τι συναντάς την ημέρα. Είσαι διαφορετική ψυχολογική διάθεση. Δηλαδή σε κάνει καλύτερο ή χειρότερο? Αυτό θα τα χαρακτηρίσω. Και το αλκοόλ και η νύχτα σε επηρεάζουν το βασικό χαρακτήρα. Θα μας πεις λίγο για τη δουλειά σου, ας πούμε, μια τυπική μέρα στη δουλειά, τι γίνεται, τι κάνεις? Εξελικτάω, μιλάω με τον κόσμο, πίνω, μέχρι το παιδί. Άλλες φορές το διασκεδάζω και το ευχαριστιέμαι, άλλες φορές ζορίζομαι. Και την ημέρα δεν σου λείπει να ζεις την ημέρα? Υποχρεωτικά ξυπνάω, βγαίνω για κάποιες δουλειές, μαγαζιού, παραγγελίες, διάφορα. Και κλαίω και λίγο χρόνο, βγαίνω και καλά. Έτσι, τράπελα, περίεργα που έχουν συμβεί στη διάρκεια της νύχτας, όσο είσαι... Πάρα πολλά μέτρα. Θυμάσαι κάτι χαρακτηριστικό να πει? Σήμερα εδώ δύο παιδιά σπρώχνοντουσαν για πλάκα, φίλοι. Άνοιξε η πόρτα επίσης, δεν ήταν καλά ασφαλισμένη έξω του σκηνού και πέσανε μέσα στη γούρνα με το νερό και γίνανε μέσα. Τις πρώτες μέρες που είχαμε ανοίξει το μαγαζί δεν βρίσκανε την πόρτα και βγαίνανε από τα παράθυρα. Αναγκάστηκα να βγάλω τα χερούλια. Τα αντιμετωπίζουμε αυτά πώς? Με χιούμορ, με υπομονή, αν είναι κάποιος αριστικός εδώ. Πρέπει να έχεις υπομονή στη νύχτα. Πολύ μεγάλο στομάχι, πολύ γερό στομάχι. Αν εκνευρίζεις εύκολα, δεν μπορείς να δουλέψεις. Προκαλεί τρόμο, θλίψη, συμπάθεια. Ποια είναι τα συναισθήματα
συναισθήματα με λέξεις, αν μπορούσαμε να τα περιγράψουμε, τι προκαλεί η νύχτα? Η νύχτα μ' αρέσει, μου προκαλεί συμπάθεια, κάποιες... Αλλάζει και αυτό σου. Είναι κάτι πολύ όμορφο. Και όποιος το ζήσει πιστεύω ότι θα έχει θετικές εμπειρίες, μέσα από τη δουλειά πάντα. Αλκοόλ, σεξ, ναρκωτικά στην νύχτα. Ναρκωτικά δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να δουλέψω κάτω από την επίρρεια ναρκωτικών. Γνωρίζω πολλά άτομα που το κάνουν, αλλά εγώ πιστεύω ότι δεν μπορούσα να το κάνω με τίποτα. Αλκοόλ, επίσης, κάτω από την επίρρεια αλκοόλ δεν μπορώ να δουλέψω, γιατί θεωρώ ότι πρέπει να είναι πολύ βασικό. Η νύχτα είναι...